Αν ο Πάοκ δεν βάλει τρία γκολ από τη Λάρισα και να κάνει διπλό από ημίχρονο, να πάνε οι Παοξίδες στο σέι σου, να πάρουν να πούμε μαχαίρια και να σκίσουν τα χέρια τους στα δύο. Αυτή η Λάρισα δεν μπορεί να κερδίσει ούτε την αναγέννηση υπονομής που είναι στο ερασιτεχνικό. Χειρότερους παίκτες, πιο αργούς και άτεχνους, δεν μπορούσε να βρει ο Κούγιας. Ο οποίος Κούγιας δικαιολογημένα λέει διαβολό το Σαββίδι, αλλά μάλλον η απολοσύνη δική του είναι μεγαλύτερη. Πήγε να πούμε και πήρε τον Περόνα Center for, που είναι 140 κιλά, γέρος. Πήρε τον Λεοζίνιο γέρο, πήρε τον Ασλίδη γέρο, πήρε ένα center back, τον Γιωβάνοβιτς, ο οποίος δεν μπορεί να ανέβει σκαλωσιά, και ένα τερματοφύλακα, ο οποίος έμοιαζε με έναν μεταφορέα, όταν δούλευα στο στρατηγάκι και κάναμε μεταφορές μετακομίσεις, τον Γιώργο τον Γιωσέ. Είχε δίνει 3-4 μια μέρα που μας είχαν κάνει μια μανούρα, να πούμε. Για ξύλο είναι αυτή, ρε. Είναι πορτιέριδες. Εάν λοιπόν σε αυτή την ομάδα, χωρίς προπονητή, ο ΠΑΟΚ δεν βάλει 0-3 από ημίχρονο, νομίζω ότι δεν αξίζει να μιλάμε για πρωτάθλημα. Δεν νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ με τόσο κακή ομάδα θα βγάλει χωριατήλα και πώς το λένε, εγωπαθισμό, ένα προβληματισμό. Δεν νομίζω ότι μπορεί ο ΠΑΟΚ από αυτή την ομάδα να έχει προβλήματα. Βέβαια στο ποδόσφαιρο όλα συμβαίνουν. Αλλά με τον Απόλλωνα έγινε μια στραβή. Η Λεβαδιά που του πήρε 0-0. Και πολύ καλή και πολύ γυμνασμένη ομάδα και πολύ καλή στην ταχύτητα. Με τρεις τεκταράδες μπροστά, με καλά χαφ, με καλό στόπερ κτλ. Εγώ το δίνω 0-3. Δεν νομίζω ότι μπορεί. Είμαι τόσο αισιόδοξος για αυτό το παιχνίδι που θα πήγαινα στη Λάρισα με δύο φίλους μου να το δούμε, αλλά τελικά δεν θα πάμε γιατί δεν αξίζει τον κόπο. Ο ένας φίλος είναι ο Κούγιας, ναι. Παρακαλώ. Κλειδαράκι, είμαι ένα τολική τράξη 75. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι, να πούμε. Και θέλω κάποιο κλειδαράκι να πούμε για να τη βγάλω. Ορίστε. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι, να πούμε. Η πεθερά έμεινε μέσα. Και δεν χαίρεσε, ρε φιλαράκι. Μα είναι δυνατόν να θες τέτοια πράγματα. Έμεινε η πεθερά μες στο σπίτι. Και θες να τη βγάλεις και έξω. Χαζός είναι αυτός. Χάσατε τα κλειδιά του αυτοκινήτου ή του σπιτιού σας? Θέλετε να ασφαλίσετε το σπίτι ή τον επαγγελματικό σας χώρο? Κανένα πρόβλημα. Πετκανίτσας Αθανασίου Στέριος. Δελφών 101 με Μάρκου Μπότσαρη γωνία. Τηλέφωνο 231-085-2727. Διατίθεται χώρο στάθμευσης. Κατασκευή κλειδιών αυτοκινήτου Immobilizer γνήσια με τηλεχειρισμό ακόμα και όταν έχουν χαθεί. Διάγνωση εγκεφάλων αυτοκινήτου. Κλειδιά, κλειδαριές, λουκέτα, χρηματοκιβώτια παντός τύπου. Κλειδαριές τορακισμένης πόρτας τελευταίας τεχνολογίας. Τηλεκοντρόλ γαραζόπορτας. Μπαταρίες για τηλεκοντρόλ. Access control ηλεκτρομαγνητικές. Συστήματα Master. Από το 1965. Εμπειρία, ταχεία εξυπηρέτηση, αξιοπιστία. Δελφών 101 με Μάρκου Μπότσαρη γωνία. 231-085-2727. Μεγάλες οθόνες, φθηνές κρέπες μεγάλες, καφεδάκι 1 ευρώ, περεβού δίπλα στην έξοδο και μετά ταξίδια, ερχόμαστε και βλέπουμε NBA. Εγώ NBA δεν βλέπω, μπορείτε να πάρετε εσείς κρεπάρες, ποτάρες και καλή παρέα. Έχει πολύ φάση το βράδυ και το βράδυ είναι βράδυ. See you, περεβού με τσάμι και γαμώ τα μαγαζιά. Για όσους ρωτάτε πώς μπορείτε να μας βοηθήσετε, λέει, ανοίξτε τα αυτιά σας. Πατήστε στο YouTube Ραπτόπουλος με αγγλικούς χαρακτήρες, μπείτε στο κανάλι μας και πατήστε εγγραφή, δηλαδή subscribe. Γίνεστε συνδρομητές δωρεάν και βλέπετε όλα τα βίντεο αμέσως μόλις ανέβουν. Κομμουνιστής είναι αυτός. Θα κάνω εγώ δουλειά με δεξιό, θα κάνω δουλειά. Like. Εγώ χρησιμοποιώ και το radiofono.gr. Έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό.